Σεπτέμβριος, μήνας αλλαγών, νέα ξεκινήματα, νέοι στόχοι. Καλή μας επιτυχία. Και για να φτάσουμε στην επιτυχία και για να ικανοποιήσουμε τους στόχους μας, τι είναι καλό να κάνουμε? Να διεκδικήσουμε, γιατί από εμάς ξεκινάνε όλα. Τι σημαίνει αλήθεια διεκδικώ? Επικοινωνώ τις δικές μου ανάγκες, τα δικά μου θέλω και προσπαθώ να τα ικανοποιήσω. Γνωρίζω όμως πραγματικά ποια είναι τα θέλω μου, τα δικά μου θέλω, οι δικές μου ανάγκες. Ψάξε, δούλεψε με τον εαυτό σου να προχωρήσεις με επίγνωση σε αυτά που θέλεις και προχώρησε χωρίς να φοβάσαι τη σύγκρουση. Δεν σημαίνει ότι εάν διεκδικήσω θα συγκρουστώ, δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να το κάνεις με επιθετικό τρόπο. Διεκδίκησε με τρόπο συνεργατικό, χρησιμοποίησε γλώσσα συνεργασίας και εστίασε στο τι